Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την κανονική ροή του προγραμματός μας. Να σας ενημερώσουμε για όλα τα νεότερα που μας προέρχονται από το δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών στη Γαλλία. Θρίαμβο και επανεκλογή του Εμμανουέλ Μακρόν δίνει η πρώτη επίσημη εκτίμηση του αποτελέσματος και ήδη έχει στηθεί ένα μεγάλο γλέντι, ένα πάρτι στο κέντρο του Παρισιού. Συνδεόμαστε με την γαλλική πρωτεύουσα και με την απεσταλμένη του Όπεν, την Μαρία Αρώνη, να μας δώσει, να μας μεταφέρει το κλίμα. Και ενώ, Μαρία, περιμένουμε τον Εμμανουέλ Μακρόν για την επινίκια ομιλία του. Καλησπέρα από το Παρίσι. Ματίνα, κυρίες και κύριοι, είναι μια ξεκάθαρη νίκη σημερινή για τον Εμμανουέλ Μακρόν. Όλες οι εκτιμήσεις για τα αποτελέσματα τον φέρνουν νικητή με ένα ποσοστό 58 με 58,5%. Ενώ δεν είναι αμεληταίο και το ποσοστό που λαμβάνει η άκρα δεξιά της Μαρίν Λεπέν με 41,8%, ίσως και λίγο υψηλότερο. Αυτή τη στιγμή, όπως είπες και εσύ, εδώ έχει στηθεί ένα πάρτι, ένα ξέφρενο πάρτι με τους οπαδούς του Εμμανουέλ Μακρόν, πλήθος δημοσιογράφων από όλα τα διεθνή μέσα. Με DJ ο κόσμος χορεύει, κουνάει τις γαλλικές σημαίες, τις σημαίες του Ανάρς του κόμματος του Εμμανουέλ Μακρόν. Από στιγμή σε στιγμή αναμένεται να φτάσει εδώ ο Γάλλος πρόεδρος να εκφωνήσει την επινίκια ομιλία του, να απευθυνθεί στο γαλλικό που τον επανεξέλεξε για δεύτερη θητεία πρόεδρο της Γαλλικής Δημοκρατίας για τα επόμενα 5 χρόνια. Ματίνα. Μάλιστα, Μαρία Ρόνη, σε ευχαριστούμε πολύ. Εμείς να προσθέσουμε ότι μήνυμα στο Twitter λίγο μετά τα αποτελέσματα των πρώτων exit polls για τις γαλλικές εκλογές έστειλε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Στο μήνυμά του, το οποίο είναι γραμμένο στα γαλλικά, τονίζει: συγχαρητήρια Εμμανουέλ Μακρόν, μια σημαντική νίκη για τη Γαλλία, την Ευρώπη, την δημοκρατία. Κυρίες και κύριοι, για οτιδήποτε νεότερο θα επανέλθουμε με έκτακτο δελτίο, επιστροφή στην κανονική ροή του προγράμματος μας.